Ο εκφοβισμός ήρθε δυστυχώς στο προσκήνιο με μια υπόθεση που είχε συγκλονίσει το Πανελλήνιο. Μια υπόθεση αυτή του Βαγγέλη Γιακουμάκη που συγκλώνησε τους πάντες και έβαλε με τον πιο τραγικό τρόπο στο τραπέζι το θέμα του εκφοβισμού. Μάλιστα, αναμένεται να ξεκινήσει και η δίκη για την υπόθεση του Βαγγέλη Γιακουμάκη που βρέθηκε νεκρός με τις φλέβες του κομμένες σε ένα χωράφι λίγο μακρύτερα από τις εγκαταστάσεις γαλακτοκομικής. Ο χρόνος κύλησε, οι ενημερώσεις για τον εκφοβισμό αλλεπάλληλες, το ίδιο και συζητήσεις. Όμως το ερώτημα υπαρκτό, τελικά τι αποκομίσαμε σαν κοινωνία? Τι γίνεται με τον εκφοβισμό? Η Περιφερειακή Διευθύντρια Εκπαίδευσης Αγγελική Φωτεινού μίλησε στο ITV για το σχολικό εκφοβισμό, ξεκαθαρίζοντας κάποιες σημαντικές παραμέτρους. Και στα δικά μας, όπως είπε, χρόνια και σε όλα τα χρόνια υπήρχαν τσακωμοί, αντιδικίες και μικροπροβλήματα στα σχολεία. Ο εκφοβισμός όμως είναι κάτι διαφορετικό και όπως είπε η κυρία Φωτεινού, δεν θα πρέπει να το συχαίωμε. Ο εκφοβισμός, σύμφωνα με την ίδια, είναι μια σκόπιμη, συνεχής άσκηση βίας για την υπερίσχυση του δυνατότερου. Τονίζοντας όμως ότι με το πέρασμα του χρόνου και μετά τις διαστάσεις που έχει πάρει το θέμα, υπήρξε μεγαλύτερη ευαισθησία και σίγουρα υπήρξε μεγαλύτερη γνώση. Η κυρία Φωτεινού ξεκαθάρισε πως η βία της κοινωνίας πολλές φορές περνά και την πόρτα του σχολείου. Τονίζοντας όμως ότι η αντιμετώπιση του φαινομένου του εκφοβισμού στα σχολεία είναι προτεραιότητα για τους εκπαιδευτικούς που έχουν ότα και μάτια ανοιχτά και αντιμετωπίζουν τα όποια ζητήματα με πολύ μεγαλύτερη προσοχή. Είμαστε ασφαλώς πιο ευαίσθητοι και ασφαλώς πιο σοφοί απέναντι στο θέμα του bullying, το οποίο νομίζω δεν είναι επίκαιρο, δεν είναι μόνο των ημερών μας, πάντοτε υπήρχε. Ενδεχομένως τώρα να έχει κάποιες εξάρσεις, αφού το έχω ξαναπεί και άλλες φορές, η βία της κοινωνίας εισέρχεται και αντανακλά στη βία της σχολικής αυλής ή της σχολικής ζωής. Βέβαια, θα πρέπει να κατανοούμε ότι τα παιδιά, όπως και εμείς ως παιδιά, παίζαμε, τρέχαμε, σπροχνόμασταν, μαλώναμε, τσακωνόμασταν. Δεν είναι όλα τα φαινόμενα bullying. Έτσι, έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά το φαινόμενο του bullying. Είναι η σκόπιμη, συστηματική άσκηση βίας από έναν πιο δυνατό ή από κάποιους πιο δυνατούς σε έναν πιο αδύναμο ή θεωρητικά αδύναμο, με σκοπό την υπεροχή. Όχι ένας καυγάς που γίνεται στην αυλή μεταξύ μαθητών. Γενικά είμαστε πιο εκπαιδευμένοι, είμαστε και πιο ευαισθητοποιημένοι για να μπορούμε να το αντιληφθούμε και να μπορούμε να παρέμβουμε. Παρεμβαίνουμε με τους ενδεδειγμένους τρόπους, με την βοήθεια των σχολικών μας συμβούλων. Λειτουργεί στο Υπουργείο έτσι πλατφόρμα στην οποία καταγράφουμε περιστατικά για το bullying, γίνονται δράσεις και παρεμβάσεις. Νομίζω όμως ότι είναι ένα θέμα στο οποίο δεν μπορεί να το αντιμετωπίσει μόνο το σχολείο. Είναι ένα θέμα που αφορά όλη την κοινωνική ζωή, αφορά τις οικογένειες, μπορεί να αντιμετωπιστεί μόνο με μια συντονισμένη προσπάθεια από τη μεριά των γονιών, των οικογενειών, του σχολικού περιβάλλοντος, των μαθητών, των συμμαθητών, για να μπορέσουμε να πούμε ότι λειτουργούμε αποτελεσματικά. Και φυσικά είναι και ένα θέμα το οποίο πιστεύω ότι θα εξαφανιστεί όταν μόνο αν η κοινωνία μας αρχίσει να αντιμετωπίζει διαφορετικά τα πρότυπα, τις αξίες, την άποψη που έχει απέναντι στο ποιος είναι ισχυρός και ποιος ανίσχυρος.